γεια σας. Μάδερ και ρεκί. Φτιάχνω την πρίκα του μωρού μου και θέλω να ρωτήσω μερικά πραγματάκια. Κοριτσάκι περιμένω. Λοιπόν, θέλω κατοσέντονο, μια κουβερτούλα για τη μέρα, μια κουβερτούλα για το βράδυ, μια μεγάλη κουβέρτα για τις βόλτες. Το ροζ της τσιχλόφουσκα το έχετε. Πετσέτες μικρές μεγάλες, μπουρνουζάκι με ταυτάκια. Το έχετε και χωρίς ταυτάκια. Το θέλω και αυτό. Θέλω προστατευτικό για το στρώμα, παπλωματάκι, παπλωματοθήκη και μαξιλαράκι. Το μαξιλαράκι βγαίνει σε σχέδιο με μονόκερο. Καλαθάκι για τις πάνες έχετε? Τέλεια. Καλαθούνια για το σαλόνι, αλαξία για το δωμάτιο, κουνουπιέρα απαραίτητη. Σαλιάρες, φορμάκια, κορδελίτσες, πιπίλες, μπιμπερό, κουδουνίστρες. Το ροζ της ψυχλόφουσκας έχετε, έτσι. Ωραία. Καρότσι, λίκνο, καθισματάκι αυτοκινήτου. Το καθισματάκι βγαίνει σε ροζ χρώμα. Όχι. Πολύ με προβληματίσατε τώρα. 2 hours later. Αχ, να ρωτήσω και κάτι άλλο. Αυτό το μπουρνούζι με ταυτάκι βγαίνει και σε μέγεθος για μεγαλούς, για να είμαστε σε σορτή. Τέλεια, θέλω να μου τα ετοιμάσετε και θα περάσω εγώ να τα πάρω. Θα πάρω ένα αγροτικό. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ.